Maximum. Κυρίες και κύριοι, άλλη μια μαγειρά. Η Μπέτη. Πάρε φάτσα, να διαλέξω με αυτό που μου ταιριάζει ή με την ψυχοσύνθεση. Άμα ξεκινάς με δίλημμα. Έλα, θα πάρω πορτοκαλί, σταμάτα. Η ψυχοσύνθεση σου τι χρώμα είναι? Α, ήλιος, πολύ λαμπερό πράγμα. Α, γι' αυτό πήρες αυτό. Χρυσό, πορτοκαλό, τέτοιο. Να σου πω κάτι. Είσαι μια εξωστρεφής που... Είναι εξωστρεφής ή είσαι μια εξωστρεφής που παριστάνει την εξωστρεφή? Ωραίο. Ωραία, ξεκινάμε. Πρωί, νύχτα, κατάλαβες. Λοιπόν, είμαι πολύ εξωστρεφής άνθρωπος. Μέχρι να αποδείξεις τον αντίο. Ανοιχτό βιβλίο, αλλά όταν έχω τις μαύρες μου, είμαι εσωστρεφής. Είσαι ένας εξωστρεφής με μαύρες τότε, δεν είσαι? Είσαι μια μαύρη εξωστρεφής. Το Μπέτη από πού βγαίνει? Λοιπόν, τη μαμά μου τη λέγανε Δέσποινα. Τη γιαγιά μου τη λέγανε Δέσποινα και τη μαμά μου, συγγνώμη. Με βαφτίσαν λοιπόν Δέσποινα, αλλά έτυχε να γεννηθώ και 15 Αύγουστο. Θα έβγαινε 25, βγήκα λίγο πιο νωρίς. Ο μπαμπάς μου όμως, επειδή με την πεθερά του δεν έχει πολύ καλή σχέση, τη Δέσποινα, δεν την πολύ χώνευε, και ήταν θαυμαστής της Μπέτης Λιβανού. Αυτό αφιέρωμα στον Νίκο. Τρελανέ μας τώρα. Ναι. Με φώναζε Μπέτη. Η μαθήτη λοιπόν, όταν γνώρισε την Μπέτη Λιβανού, της είπε ότι τη λέγανε και αυτή Δέσποινα. Πρόσφατα τη γνώρισα κι εγώ. Και αυτή είχε την ίδια ιστορία με μπαμπά, με πεθερά και με τέτοια? Όχι, αλλά δεν ξέρω, δεν τη ρώτησα. Το Μπέτη βασικά είναι από το Ελισάβετ, δεν βγαίνει? Άκου να σου πω όμως. Πολλές Δέσποινες έχω συναντήσει που το κάνουν Μπέτη, γιατί στα αγγλικά το Δέσποινα είναι Debbie. Debbie, Betty. Άλλο Debbie. Talk to the hand, yes, baby. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει το Δέσποινα. Σ' αρέσει? Ναι, και επειδή δεν ξέρεις τι απαντάμε στο Δέσποινα? Τι? Πιάστηνα και Δέστηνα. Το ξέρεις αυτό? Και αυτό σου ταιριάζει επίσης, έτσι δεν είναι? Τι θες να πεις, δεν σε καταλαβαίνω. Τι είσαι για δέσιμο, ρε αγάπη? Α, γιατί πάει και λίγο πιο σεξουαλικό υπονοούμενο το πιάστηνα και Δέστηνα. Εγώ δεν πάει το μυαλό μου ποτέ σε αυτά. Είσαι ένα αθώο παιδί. Αλλά άμα θέλεις... να το πάμε και εκεί. Κάνε μου ανάκριση, σεξουαλική. Δεν έχω θέμα, αλλά εμένα στο μυαλό μου δεν τα... Όχι, εσύ μόνο σου είπες ότι εκτός πλατώτης είσαι σεξομανής. Και εσύ και ο σκηνοθέτης σου. Με ρώτησες. Μου λες, γιατί στα λέει αυτά? Λέω, γιατί στα λέει αυτά, και μου λες, γιατί είναι σεξομάνης. Λέω, εσύ? Μου λες, εγώ όχι. Και μου λες, όχι, τελικά είμαι. Όχι, δεν είναι κοτσάνα αυτό. Η κοτσάνα είναι κοτσάνα. Λοιπόν, για πες μου τα σεξουαλικά που θες να πεις. Όχι, δεν θέλω. Όχι, θες να καταθέσεις σεξουαλικά, αφού άνοιξες την κουβέντα και την πήγες κατά. Δεν ήρθα εδώ να κάνω κατάθεση της σεξουαλικής μου ψυχής. Όχι, γιατί σε αυτό το τομέα εδώ και αρκετά χρόνια έχεις κλείσει τις πόρτες σε κάθε ενδιαφερόμενο. Έτσι, τα λέμε και αυτά. Δημήτρης Μάζης. Ήρθε το τάου. Εντάξει, και ο άντρας σου είναι τόσο κούκλος που νομίζω... Και όχι μόνο. Εντάξει, εγώ βλέπω αυτό που ξέρω, ρε παιδί μου. Ναι. Είναι ένας ωραίος άντρας όπου κανένας δεν θα σκεφτότανε ότι μπορεί να του τη βγει, ας πούμε, στην γυναίκα του κτλ. Σε όλα όμως, καταλαβες. Ναι. Γιατί μεταφοβούνται και το... Αν μη φάνε, δέρνει κιόλας. Δέρνει, αλλά οι πολίτες έχουν μια φήμη ότι είναι γεροδεμένα παιδιά. Ναι, αλλά είναι ήσυχο παιδί, δεν δέρνει, ρε παιδί μου. Δηλαδή, στο νερό δεν κάνεις μαγκές με τους πολίτες. Τώρα στην ξηρά, άμα έχεις κάνει καμιά πυγμαχία, κανένα τακβοντό, μπορεί να μπει στη διαδικασία, κατάλαβες. Ναι, είναι υποβρύχιες καταστροφές αυτές. Και το πόλο πραγματικά έχει υποβρύχιες καταστροφές. Δηλαδή, τα κλωτσίδια πέφτουν κάτω από το νερό. Αλλά εδώ, ρε παιδί μου, όταν κάνουν μια αναμετάδοση, ας πούμε, ενός αγώνα, δεν έχουν αυτή την υποβρύχια κάμερα, γιατί αυτό το κάνει πιο ενδιαφέρον το άθλημα. Σε ποια ομάδα έπαιζε ο άντρας, ο Δημήτρης? Δημήτρης Μάζης. Αποβουλιαγμένη, τα πιο πολλά χρόνια ήταν στη Βουλιαγμένη, μετά πήγε στον Εθνικό, μετά στον Πανιόνιο και έληξε την καριέρα του στον Ολυμπιακό. Πέρασε από όλες τις ομάδες τις καλές, ναι, ας πούμε, ναι. τις πρωταθλήτριες. Ναι. Από τον Πανιόνιο πληρώθηκε ή... Θα τα πούμε off camera αυτά, τα ξέρει ο σκηνοθέτης σου. Εμείς εδώ δεν έχουμε τίποτα off. Εδώ κάτι off είπαμε εκεί όλα τα και μας έβγαλες στη φόρα, μας είπες εκτός πλατό. Άμα τα δείχνεις όλα, τα κατεβάζεις, δείχνεις και τα βρακιά σου, έρχεσαι με το βρακί εδώ στην εκπομπή. Άμα τα κορίτσια. Κοτσάνα! Έλα να πούμε λίγο γρήγορα για να τελειώνουμε με αυτά. Τι κάνεις αυτή την εποχή? Ωραία. Να φύγουν τα διαδικαστικά. Αυτά που δεν τα χωνεύεις. Λοιπόν, είμαι στον Α καθημερινά. 4 με 6 στο Όλα Παίζουν, μαζί με τον Γιώργο Λιανό, την Αλέκα Καμιλά και την Κατερίνα Καινούριου. Ψυχαγωγική εκπομπή. Τρώμε, καθόμαστε στον καναπέ, ευχάριστα πράγματα. Όχι πολλά βαριά. Και πληρώνεις κιόλας.
Βάζω ενέργεια, να ξέρεις. Πάω από τη μία εκεί. Και πρέπει να φεύγω στις 6, δεν είναι λίγο. Και μετά πάω στο θέατρο, για πρώτη φορά στη ζωή μου, στο θεατρικό σανίδι, σε ένα λαϊκό musical, το Ρέπα Παπαθανασίου, με Στέλιο Διονυσίου, Κατερίνα Κούκα, Σοφία Βόσου, Αλέξανδρο Μπουρδούμη, Ορέστη Τζιόβα, Βάσο Λασκαράκη, Ευθύμη Ζησάκη και πολλούς άλλους νέους ηθοποιούς. Να σου πω, λες πρώτη φορά. Το πάλκο, ας πούμε, δεν το θεωρείς θεατρικό σανίδι. Δεν είναι το ίδιο. Ποιο πιο δύσκολο? Το θέατρο. Γιατί? Γιατί στο θέατρο δεν μπορείς. Εμένα, ας πούμε, μ' αρέσει και να αυτοσαρκάζομαι και την ώρα που θα έρθεις εσύ να σε πειράξω λίγο, να έρθω να σε τσιγκλίσω, να κάνω κάτι με σένα, ένα παιχνίδι, ένα interactive, ας πούμε, που είναι και μόδα αυτό. Στο θέατρο δεν μπορείς. Έχεις ένα κείμενο, αυτό, το υπηρετείς. Έχει άλλη μαγεία, βέβαια. Άκου να σου πω τώρα κάτι. Για έναν αμιγώς ηθοποιό, κάποιον δηλαδή που εκπαιδεύτηκε σε δραματική σχολή, έχει παίξει στο θέατρο, έχει παίξει στην Επίδαυρο, έχει. Αν του πεις για το πάλκο, το τρέμει. Το τρέμει. Το τρέμει το πάλκο. Γιατί έχει μάθει ο άνθρωπος να εμφανίζεται στη σκηνή με πρόσχημα και να κρύβεται πίσω από ένα ρόλο που έχει φτιάξει. Ο αμιγώς ηθοποιός τρέμει το πάλκο. Ο παλκέρης τρέμει το θεατρικό σανίδι. Εγώ έχω περάσει και από τις δύο φάσεις, γιατί ξεκίνησα ως ηθοποιός εκπαιδευμένος με όλα αυτά και όταν ήταν να πάω στους άγαμους τίτλους το έτρεμα. Το έτρεμα. Πιο δύσκολο ίσως είναι να πας από το θέατρο στο πάλκο. Βέβαια. Σε αντίθεση από το πάλκο στο θέατρο. Από το πάλκο στο θέατρο είναι άλλη δόμηση. Ναι, απλά δεν ήξερα αν θα μπορέσω να τα απεξέλθω, γιατί ήταν και ένας ρόλος μελό. Έτσι, δηλαδή και εγώ μέχρι τώρα, επειδή είμαι κορίτσι έξω καρδιά. Τηλεόραση όμως, σαν ηθοποιός είχες κάνει, ρε παιδί μου. Είχαμε παίξει και μαζί, δεν θυμάσαι σε ένα ναι. Λίγα πράγματα, όχι πολλά. Αλλά ξέρεις τι, δεν έχω σπουδάσει, δεν έχω πάει σε δραματική σχολή. Οπότε δεν αλλά έχω είδες πάρει... και αυτούς που έχουν σπουδάσει τι κάνουν. Οπότε δεν έχω πάρει και κάποιες βάσεις που ίσως να μπορούσαν να με βοηθήσουν και να με καθοδηγήσουν στο θέατρο, να έχω κάποιες βοήθειες, με κάποιες βάσεις. Δεν το έχω αυτό. Πόσα χρόνια είσαι παντρεμένη? Παντρεμένη με λίγα χρόνια. Παντρεύτηκα το 9, λίγο πριν γεννήσω. Με τον Δημήτρη πόσο? Αλλά είμαστε από το 2002 μαζί. Α, δηλαδή 12-13 χρόνια θα κλείσετε. Και είστε μια χαρά, έτσι. Σούπερ. Ωραία, πάμε στο σπίτι σου. Δηλαδή, ανοίγουμε την πόρτα τώρα, πες μου. Τι βλέπω, πώς κάνουμε να ξενάγεις? Μπαίνεις, έχει ένα μεγάλο χόλ ενιαίο με το σαλόνι. Διαμέρισμα? Σε μονοκατοικία. Σε μονοκατοικία, ωραία. Ενιαίο με το σαλόνι, κουζίνα, 3 κρεβατοκάμαρες. Όχι, εντάξει, δεν λέω τώρα. Δεν είμαι μέση της. Τι θες να θέλω να μου πεις, ρε παιδί μου, πώς είναι διαρρυθμισμένο κτλ. Πάμε στην κουζίνα. Ανοίγω το ψυγείο. Τι βρίσκω, ας πούμε, στην πόρτα του ψυγείου? Νερό, χυμό, γάλα. Πίνεις εσύ γάλα ή για τα παιδιά? Για τα παιδιά, εγώ δεν πίνω. Το γάλα για τους μεγάλους το είναι γάλα βαρύ. μου έχει μείνει από την Ξάνθη, επειδή υπήρχε τότε το γνήσιο το γάλα και όχι το βιομηχανοποιημένο. Πάντα είχα θέμα με τη μυρωδιά του γάλακτος. Και η πέτσα που έπιανε, εκεί θα ξέρναγα. Εν τω μεταξύ, όλοι στην οικογένεια τρώγανε γιαούρτι με πέτσα, πατσάδες. Το γιαούρτι με την πέτσα μου άρεσε. Το γάλα με την πέτσα μου ερχόταν ξανά. Οτιδήποτε δεν μπορώ. Λοιπόν, τα παιδιά πίνουν γάλα και έχει και χυμούς γιατί έχει και τον πολύ. Το γιαούρτι, ας πούμε, μου αρέσει. Η φέτα μου αρέσει. Δηλαδή τα γαλακτοκομικά προϊόντα μου αρέσουν. Το γάλα, σαν γάλα δεν μου αρέσει. Ωραία, μετά πάμε. Το ψυγείο τι άλλο έχει μέσα? Φέτος του τόστ, γαλοπούλα τυρί, γιατί τρώω το πρωί. Τις φέτες του τόστ είναι λάθος που τις βάζουμε στο ψυγείο. Γιατί? Και εγώ τις έβαζα και έμαθα ότι είναι λάθος. Γιατί? Τα πράγματα στο σπίτι τα εναποθέτουμε όπως ακριβώς είναι στο σούπερ μάρκετ. Αν στο σούπερ μάρκετ αυτό ήταν στο ψυγείο, πρέπει να το βάλεις στο ψυγείο. Αν δεν ήταν, πρέπει να τα αφήσεις έξω. Εγώ σταμάτησα να παίρνω φέτες όμως από σούπερ μάρκετ. Παίρνω από το φούρνο. Γιατί οι φέτες έχουν πολλά συντηρητικά. Είχα σκεφτεί να πάρω και μηχάνημα να φτιάχνω ψωμί και να το κόβω μετά σε φέτες. Αλλά δεν αξίζει τον κόπο, καλύτερα να το πεις από το φούρνο. Τα παιδάκια σου τι τα ταΐζεις το πρωί? Δημητριακά ή τοστάκια ή τι? Το μωρό πίνει γάλα τώρα, γιατί είναι ενός έτους. Θύλασες? Θύλασα, ναι. Αρκετά όσο χρειαζόταν ή? Όσο μπορούσε και όσο είχα γάλα και μπορούσε να χορτάσει με το δικό μου γάλα. Πόσο καιρό, 3 μήνες, 4? Και παραπάνω, απλά έδινα και συμπλήρωμα γιατί δεν χόρτενε με μένα. Και μετά άρχισα στον 3ο μήνα να δουλεύω κιόλας. Είναι φαγανό το μωρό? Είναι φαγανό το δεύτερο. Πόσο είναι τώρα? Τώρα χρόνισε. Χρόνισε και πόσα κιλά είναι? Είναι μπαμπατζάνα. Αυτή είναι πιο ταρζάνα από την πρώτη. Η πρώτη είναι πιο λεπτοκαριά. Ωραία, πάμε στο μπάνιο. Μπανιέρα, ντουζιέρα. Μπανιέρα. Στην μπανιέρα κάνεις όρθια μπάνιο ή? Όρθια. Αυτό λέω, κανένας δεν κάθεται στην μπανιέρα. Κοίταξε όμως, υπάρχουν και στιγμές που θέλω να τη γεμίσω και να μπω μέσα να χαλαρώσω. Τα παιδάκια σου όμως τα κάνεις καθιστά και τα πλένεις έτσι. Ναι. Είναι πίχτρα από καλλυντικά σου το μπάνιο, δηλαδή? Όχι, καλλυντικά εννοείς για μακιγιάζ όμως? Αυτά που βάζετε όλα οι γυναίκες στους καθρέφτες εκεί μπροστά και δεν μπορούμε να κουμπίσουμε. Κοίτα, εγώ τα βαριέμαι τα πολλά πράγματα. Θέλω
2 μου κάνουν 3. Αυτά θέλω. Δεν θέλω πολλά. Πολλά με εκνευρίζουν τα πολλά και με αγχώνουν. Όταν βάφεσαι ελαφριά ή. Βάφομαι μέχρι να νιώσω πολύ ωραία. Ναι, δηλαδή αυτό που είσαι όμορφη καταρχάς, ρε παιδί μου, έχεις φυσική ομορφάδα μεγάλη που. Δεν τη βλέπω. Θέλω να Όντως πω. δεν τη βλέπεις? Δεν μου αρέσει ο άβαυτη. Αλήθεια. Έστω μια βλεφαρίδα, ένα ρούζ, ένα γκλός το θέλω. Γιατί? Δεν μου αρέσει ο άβαυτη. Κάτι με το μάτι, κάτι με τη βλεφαρίδα δεν παίζει. Δεν γίνεται. Δεν είναι γυριστή η βλεφαρίδα. Ο εαυτός σου αρέσει γενικά? Ο εαυτός μου αρέσει, αλλά δεν θεωρώ ότι πήγε καμιά. Είσαι ωραία γκόμενα, πιστεύεις? Ωραία γκόμενα, αλλά όχι καμιά θεά. Κοτσάνα. Κοίταξε, νομίζω ότι τους κερδίζω πολύ περισσότερο με την προσωπικότητα. Δηλαδή, όσο με γνωρίζεις, με βλέπεις πιο ωραία από ότι είμαι. Θες να σου πω τώρα, για να μην παρεξηγηθούμε, η προσωπικότητά σου έχει μια μούρλα, μια τρέλα απεχτή, η οποία θα κερδίσει τις εντυπώσεις όπως και να σου να. Ναι. Και να σου πω κάτι, δεν πηγαίνει πακέτο με το. Από το 1 στο 10 πόσο μου βάζεις ως γκόμενα? 9. Εγώ μου βάζω λίγο πιο κάτω, ας πούμε. Όχι, δεν σου βάζω 10 για να μην θεωρηθεί, ξέρεις τώρα. Ότι κάνεις κοπλιμέντα. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Θα σου βάζα και 10. Είσαι και γάμο τις γκόμενες, δεν το συζητάω. Δηλαδή, είναι απίστευτο. Όλες οι γυναίκες βρίσκουμε ψεγάδια στον εαυτό μας. Δεν υπάρχει γυναίκα που να μην βρίσκει ψεγάδι. Τι δεν σ' αρέσει το σώμα σου, μπορείς να μας πεις? Γιατί ας πούμε για το σώμα. Το σώμα μου δεν βρίσκω τίποτα φοβερό σαν ψεγάδι. Θα ήθελα να είμαι λίγο πιο γυμνασμένη, και ειδικά το πάνω μέρος. Και θα ήθελα να έχω πιο πλούσιο στήθος, το οποίο πολύ σύντομα θέλω να βάλω. Μετά τις γέννες. Δεν βάλεις, ρε. Όχι πολύ, λίγο. Ρώτα τον άντρα σου αν θα ξενερώσει. Θα ξενερώσει, θα σου το πει. Δεν τους αρέσει το ψεύτικο στήθος στους άντρες. Υπάρχουν και κάποιοι που τους αρέσει. Ο άντρας μου λέει ότι του αρέσει όπως είμαι. Δεν θεωρώ όμως ότι θα έλεγε και κάτι για να με πληγώσει. Κατάλαβες, δηλαδή. Κοίταξε, η αλήθεια είναι αυτό που μου έχει πει ένας φίλος γιατρός, ότι όταν ξεκινάει η συζήτηση, λέει, για τις αισθητικές επεμβάσεις, είναι χαμένη από χέρι. Ό,τι και να τους πούμε, αν κάποιος το έχει σκεφτεί ότι θέλει να το κάνει, θα πάει και θα το κάνει, γιατί είναι δική του ανάγκη για να το κάνει. Ακριβώς. Και θεωρώ ότι αν εγώ το κάνω και νιώσω καλύτερα, θα είμαι καλύτερη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Με την ίδια λογική θα μπορούσες να κάνεις, ας πούμε, και βραζιλιάνικο κόλλο? Όχι, δεν μ' αρέσουν πια τόσο ψευτικούρες. Μ' αρέσουν τα πολύ λεπτά πράγματα, ρε παιδί, με αυτά που μπορούν να διορθώσουν πράγματα που εσύ μπορεί και να μην τα δεις. Κατάλαβες. Και δεν μ' αρέσει να σου δώσω επίσης. ειλικρινά μια συμβουλή. Ειλικρινά. Καταρχάς, δεν έχεις κάνει καριέρα μοντέλου. Πέρασα λίγο, αλλά απ' Ναι, έξω. θέλω να σου πω, δεν έχεις κεντράρει εκεί. Έχεις κεντράρει σαν περσόνα που πηγαίνεις πακέτο αυτό που είσαι μαζί με την προσωπικότητά σου. Άρα επαγγελματικά δεν υπάρχει. Και από την άλλη, επειδή ειλικρινά στο λέω από την ψυχή μου αυτό, μην πειράξεις τίποτα πάνω σου. Είσαι κουκλάκι. Σε ευχαριστώ, Θοδωρή. Όχι, ειλικρινά στο λέω. Είναι αμαρτία δηλαδή. Δεν το κάνω για επαγγελματικά. Είναι σαν αχαριστία ένα πράγμα. Είναι προσωπική τέτοια. Είναι Κοίταξε, λίγο και σαν μετά από 2 αχαριστία. γέννες παθαίνει κάτι το στήθος της γυναίκας. Συνήθως. Τώρα έχουμε κεντράρει πολύ στο στήθος, αλλά κάτι παθαίνει. Δεν είναι δηλαδή όπως ήταν πριν. Παιδί μου, το ξέρω. Άστο έτσι. Να σου πω και κάτι. Ακόμα και η φυσική. Αφού θα με κάνεις να δω πιο ωραία. Αυτά. Από εκεί ξεκινάει όλη η μαλακία όμως. Κατάλαβες. Λες να εθιστώ και μετά σαν αυτές που παθαίνουν μετά εθισμό και κάνουν συνέχεια πλαστικές. Όχι, έχω δει και τέτοιες περιπτώσεις. Εντάξει. Το βλέπω, είμαι αντικειμενική, θεωρώ. Δεν είμαι καμιά τρελή. Εγώ λέω να μην κάνεις τίποτα. Αυτό θέλω να σου λοιπόν, πω. Και ο άντρας σου δεν στο λέει για να σε χαϊδέψει. Αλήθεια στο λέω. Το εννοεί πιο σοβαρά. Στον άντρα σου, ρε παιδί μου, πριν γνωρίσεις την προσωπικότητά του και την ψυχή του, το πρώτο πράγμα που κοίταξες πάνω του, τι ήτανε? Μου έκανε πολύ εντύπωση το χαμόγελο και τα μάτια του. Είναι όντως. Είναι αυτό το καθαρό βλέμμα του ανθρώπου, του καλού ανθρώπου που ξέρεις ότι δεν κρύβει τίποτα μέσα του, ρε παιδί μου, κακό ή πονηρό ή δεύτερες σκέψεις. Ισχύει. Δηλαδή, εγώ που το ξέρω λίγο, από τη φάτσα και μόνο το βλέπεις. Αλλά τον ερωτεύτηκα πολύ περισσότερο αφού τον γνώρισα. Καλά, ενώ μέχρι τότε λειτουργούσα πολύ διαφορετικά σε γκόμενους. Δηλαδή, μπορεί να σε έβλεπα, έλεγα αυτός είναι. Τελείωσε, έπεφτα με τα μούτρα. Και μετά στη διαδικασία ξενέρωνα. Ναι, εννοείται. Μετά από το χαμόγελο και τα μάτια του, στο σώμα του, το πρώτο πράγμα που σου άρεσε τι ήτανε? Εντάξει, έχει ωραίες πλάτες, ρε παιδί μου. Είναι... Έχει. Άρα δεν κοίταξες τον κόλο του καθόλου? Κοίταξε, οι πουλίστες δεν φημίζονται για τον κόλο του. Οι γυναίκες κοιτάνε τον κόλο, γι' αυτό το λέω αυτό. Τον κοιτάνε, αλλά δεν έχουν κάτι τρομερό κόλλημα, ας πούμε, ρε παιδί μου. Γενικά μου αρέσει να έχει ωραία άκρα. Πώς να σου πω, να υπάρχει μια δόμηση, αν μπορώ να το πω σε εισαγωγικά, σωστή. Να μην έχει κοντά πόδια, να μην έχει δηλαδή κάτι που να κάνει μπαμ, άσχημο. Ξέρεις κάτι, οι περισσότερες γυναίκες έχουν μια φετιχοκατάσταση
Δηλαδή μπορεί μια γυναίκα... Και οι άντρες το έχουν αυτό. Ναι, οι άντρες είναι λίγο πιο... Κοιτάνε το πακέτο και... μπορεί να τους αρέσει, ας πούμε, το σβέρκο του άλλου και από αυτό το σβέρκο κάτι να παθαίνουν, ας πούμε. Δεν έμεινα όμως τόσο, πέρα το ότι είναι ένα πολύ ωραίο παιδί, ρε παιδί μου, και ένας πολύ ωραίος άντρας, δεν έμεινα όμως τόσο σε αυτό, όσο το ότι γνωρίζοντάς τον και ζώντας μαζί του, γιατί μείναμε από την πρώτη στιγμή μαζί, εκεί τον ερωτεύτηκα. Θα του συγχωρούσες ποτέ αν μάθαινες ότι έχει απιστήσει? Δεν ξέρω. Δεν ξέρεις. Είναι κάτι που το διώχνεις από το μυαλό σου. Ναι. Δεν ξέρω. Κοίταξε, οι γυναίκες παλιά αυτά... θα σου έλεγα σίγουρα όχι. Ναι. Τώρα, όσο μεγαλώνεις και κάνεις οικογένεια και τα παιδιά, και το σε φέρνουν θεωρείς και ανθρώπινο, έχεις και παιδιά, άντρας είναι. Δεν θα ήθελα. Τέλος πάντων, καλύτερα να μην το μάθαινα. Πώς να σου πω. Δεν ξέρω πώς θα αντιδράσω να το μάθω. Θεωρώ ότι κάτι ραγίζει μέσα σου και μετά μπορεί να σου μείνει η ιδέα ότι αφού το συγχώρεσα μία, δεν θα το ξανακάνει. Αφού δηλαδή σε δέχτηκα εγώ αφού με έχεις απατήσει. Και γενικά τώρα είμαστε και σε εκπομπή, θα τη δει κιόλας, μην παίρνει και θάρρος. Κατάλαβες. Πάμε λίγο στην κρεβατοκάμαρα. Μάλιστα. Πώς είναι? Το κρεβάτι είναι 2x2? Όχι 2x2. Τα κλασικά. Επί 1,60 φάρδος νομίζω. Όχι, 1,60 αποκλείεται, 1,80 θα είναι. Μπορεί. Ναι. Το διπλό 1,60 καλέ είναι, νομίζω. Ναι. Μετά πάει king size και queen size. Κατάλαβες. King νομίζω είναι το 1,80, 2 είναι το queen. Δηλαδή κοιμάστε τόσο ησυχά, ηρεμά? Δεν είστε... Όχι. Όχι, δεν είμαι... Εγώ γυρίζω γενικώς πολύ. Δεν γυρίζεις, όπως κοιμάται πες. λίγο πιο σαπουλάκι, πιο ήρεμα. Ναι. Όταν το γνώρισα βέβαια έκανε κάτι περίεργα τινάγματα. Σκιάχτηκα λίγο. Από την προπόνηση έβλεπε διάφορα. Όχι, έβλεπε κάτι. Και την πρώτη φορά λέω, τι είναι αυτή, τώρα γυμνάζεται ο Δημήτρης? Γυμνάζεται, αλλά το έχει ρίξει το τένις τώρα. Έχει ερωτευτεί το τένις, τον γνώζο Τζόκοβιτς. Θα είναι καλό. Αλλά είναι φοβερά προσιλωμένος άνθρωπος. Δηλαδή, ρε παιδί μου, άμα ασχοληθεί με κάτι και το γουστάρει αυτό το κάτι, θα το τελειοποιήσει. Έτσι είναι οι πρωταθλητές. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Λέω πάλι για τένις. Θα πας, τι κόλλημα έχει φάει αυτό το τένις. PlayStation και τέτοια παίζει καθόλου? Ένα διάστημα είχε κολλήσει και με το PlayStation, αλλά έπαιζε όλα αυτά τα... Ασχολείται με τα παιδιά, με τα παιδιά ασχολείται. Πάρα πολύ. Και πρέπει να είναι καλός μπαμπάς. Φοβερός μπαμπάς. Πάρα πολύ. Μπορώ να το αφήσει τα παιδιά ένα μήνα και να φύγει. Και είναι ήρεμος και δεν. Εντάξει, χάνει την ψυχραιμία του όπως και εγώ. Άμα είσαι κουρασμένος, θα χάσει και την ψυχραιμία σου. Μπορεί να βάλει και λίγο τις φωνές. Τις φωνές, εντάξει, δεν. Όχι με τίποτα, ποτέ. Ποτέ. Τον έχεις δει να αγριεύει? Δεν του έχεις σπάσει τα νεύρα εσύ ποτέ? Το έχω σπάσει μερικές φορές τα νεύρα. Να σου πω κάτι, ειλικρινά σου μιλάω. Θα το πετάξεις το μαλλί. Όχι, έτσι πως σε κόβω. Πιστεύω ότι έχεις έναν τρόπο να τα σπάς τα νευράκια του άλλου κάποιες στιγμές. Μπορεί να γίνω λίγο γκρινιάρα. Ξέρεις πότε γίνομαι γκρινιάρα? Όταν δεν είμαι καλά. Δηλαδή στη φάση που δεν δούλευα και ήμουν κλεισμένη σπίτι και είχα τις μαύρες μου, γιατί δεν έκανα κάτι για μένα, ρε παιδί μου, και ήμουνα πολύ μες στο σπίτι. Και από εκεί που ήμουν τελείως έξω από το σπίτι, όλη μέρα δουλειά, φωτογραφίσεις, αυτά, τηλεοράσεις, παλκοσένικα αυτά, ξαφνικά έμεινα μέσα στο σπίτι και έκανα κάθε μέρα το ίδιο πράγμα. Η μέρα της μαρμότας, το φοβερό. Είστε και φίλοι με τον άντρα σου? Πολύ. Δηλαδή, σας αρέσει να κοροϊδεύετε, να κουτσομπολεύετε τρίτους? Εννοείται, γελάμε πάρα πολύ. Μα τι ωραίο πράγμα που είναι αυτό. Φοβερό. Και το πιο φοβερό απ' όλα είναι το πόσο εμπιστοσύνη μπορείς να του έχεις αυτού του ανθρώπου. Μπορείς να του πεις τα πάντα, ξέροντας ότι θα το κρατήσει μέσα του, και επίσης είναι και πολύ πράος. Έχει μια σοφία ο Δημήτρης. Και αυτό με τρελαίνει πάνω του. Μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί μπορώ να του πω κάτι, θα το σκεφτεί, θα το αφουγκραστεί. Θα μου πει μη βιάζεσαι, περίμενε λίγο. Ενώ εγώ είμαι άνθρωπος, ξέρεις. Ναι. Εκεί, φωτιά, εκείνη την ώρα πρέπει να δράσει. Είσαι φασαρία ακόμα να είσαι. Είμαι φασαριόζα, η αλήθεια είναι αυτή. Δίνω break και είμαστε εδώ ξανά με την Πέτη. Το θυμήθηκες να μην κεράσεις. Ναι, στην υγειά σου. Πιες όσο θες. Ευχαριστώ. Στην υγειά σας. Καλή χρονιά να έχουμε. Καλή χρονιά να έχουμε. Λοιπόν, πες μου κάτι. Πόσο καιρό ήσουν κολλημένοι στα ναρκωτικά? Ποτέ δεν κόλλησα με τα ναρκωτικά. Είμαι natural high. Ξέρεις τι, το ξεκινάω έτσι για να κάνω παζάρια, ώστε να μου πεις έχω δοκιμάσει. Έχω δοκιμάσει, δεν τρέπομαι. Για πες. Έχω δοκιμάσει. Δεν φρίκαρα. Έχω δοκιμάσει και τσιγάρο. Που περνά διάφορα στάδια με το τσιγάρο. Με γέλια και με τέτοια. Με γέλια, με φαγητό, εντάξει, έχει πλάκα. Αλλά δεν είναι για πολύ.
Έχεις δοκιμάσει το κουμπί, το έκσταση? Όχι, τα χάπια τα φοβόμουν πάντα. Έχω δοκιμάσει και κοκαίνη. Δεν μου έκανε τίποτα. Και μου λέγανε όλοι, ποιες αυτή είναι φανταστική τη φέρα από αυτό. Όχι, αυτή είναι ροζ. Όχι, αυτή είναι... Παιδιά, είμαι τόσο natural high. Βάλε μου εμένα δίσκο, βάλε μου Motown μουσική. Θα φύγω στον αιώνα, δεν χρειάζομαι κανένα ναρκωτικό. Ξέρεις ποια είναι η δική μου εκτίμηση, δεν είναι επίσημη, ότι οι γυναίκες γενικά με τις ουσίες, είτε αλκοόλ είτε ναρκωτικά, δεν κολλάνε με την ίδια ευκολία που κολλάνε οι άντρες, αλλά όταν κολλήσει μια γυναίκα, ξεκολλάει πολύ πιο δύσκολο για τους άντρες. Μπορεί και σαν άνθρωπος, επειδή μέσα μου δεν μ' αρέσει να εξαρτώμαι από το οτιδήποτε, να μην κόλλαγα και ποτέ με κάτι. Δηλαδή, μόνο στην ιδέα ότι εγώ για να φτιαχτώ πρέπει να πάρω κάτι ή να πιω κάτι, με τρελαίνει αυτό, δεν μου αρέσει καθόλου. Συνήθως πάντως δεν λειτουργεί έτσι. Λειτουργεί ως αναπηρία από ένα σημείο και μετά. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου άμα δεν το κάνεις. Καταλάβεις. Οπότε δεν μπαίνει θέμα τώρα μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει. Εγώ αυτή την παρατήρηση την έκανα πρώτη φορά στους ανώνυμους αλκοολικούς, όπου κοιτούσα ότι οι γυναίκες της ομάδας κάνανε πολύ πιο συχνά υποτροπές από τους άντρες. Ναι. Μέναν 3 μήνες καθαροί, ερχόταν και λέγανε ότι ξαναπέσαν. Περνούσε ένας χρόνος, κάποια είχε 3 χρόνια και έπεφτε πιο εύκολα. Ενώ όχι ότι δεν συμβαίνει με τους άντρες, ήταν λίγο πιο σπάνιο. Δηλαδή, ο άντρας που έφτασε εκεί έκανε την προσπάθειά του, το τράβαγε από τα μαλλιά, δομούσε πιο καλά τον εαυτό του απέναντι σε αυτό που γίνεται. Οι γυναίκες κάτι παθαίνουν, είναι μη κολλήσουν. Εμένα δεν μου αρέσει και η εικόνα ενός ανθρώπου πολύ εξαρτημένου. Δηλαδή, όταν τον βλέπω να ρετάρει. Και, δηλαδή, υπήρξαν φάσεις που είδα φίλους μου σε πολύ άσχημη κατάσταση και δεν μπορούσα να το πιστέψω μέσα μου ότι αυτός ο άνθρωπος που ξέρω μπορεί να φτάσει σε αυτό το σημείο. Αυτό και μόνο. Ειδικά, γιατί εγώ στην εφηβεία μου, ρε παιδί μου, που ήμασταν όλοι πιτσιρικάδες και εγώ είμαι μια γενιά, ας πούμε, που ήταν μια χαρά τα ναρκωτικά. Είχαν πέσει και κάναν θράψη τότε. Για πολλούς δεν μου φαινόταν περίεργο. Γιατί είχαν διάφορα πράγματα. Ήταν άλλα κλειστά παιδιά, άλλα με κάποια προβλήματα. Όταν έβλεπες λαμπερά μυαλά, λαμπερές προσωπικότητες να πέφτουν και να διαλύονται από αυτό το πράγμα, έλεγες, ρε μαλάκα, τι ναρκωτικό είναι. Και μιλάω για την ηρωίνη κυρίως, που ήταν της γενιάς μου, ας πούμε, το ναρκωτικό που την τζάκισε. Έλεγες, τι γίνεται. Εμένα μου φαίνεται τρομερή στεναχώρια να βλέπω ανθρώπους σε μια κατάντια. Καταλαβες. Και να τον ξέρεις αυτό τι άνθρωπος είναι. Ναι. Και λες, όχι ρε γάμο το, γιατί. Και μόνο αυτό ίσως να. Δεν ξέρω. Ναι. Όχι, εγώ ήμουν σίγουρος ότι δεν έχει σχέση. Εμένα μου κάνει εντύπωση που έχεις δοκιμάσει κιόλας. Δηλαδή, νόμιζα. Εντάξει. Δεν έχεις δοκιμάσει. Έχεις δοκιμάσει γιατί δεν είσαι και φοβιτσιάρα. Εγώ λόγος που όχι, δεν έχω. είμαι φοβιτσιάρα. Εγώ, ρε παιδί μου, πηγαίνω σε γιατρό και μου δίνει αντιβίωση. Δεν θα την πάρω. Άμα διαβάσω το χαρτί. Τι παθαίνεις από την αντιβίωση. Δεν παίρνω τα αντιβιωτικά και περιμένω να κλείσω και δεν έχω εμπιστοσύνη στο γιατρό και στο φάρμακο το οποίο είναι από την φαρμακευτική. Θα πάρω εγώ μια σκόνη που τη φέρνει ένας πεταμένος εκεί που ούτε ξέρω τι θα μου κάνει. Δηλαδή δεν πιστεύεις στην ιατρική γενικότερα. Πώς δεν πιστεύω. Πιστεύω και να σου πω και κάτι. Και για κάθε φάρμακο που βγαίνει, θυμάμαι αυτό που του έλεγε η μάνα του Βουτσινά που μου το είχε πει. Που του είχε χώσει ένα χαστούκι, του έλεγε δεν το παίρνω το φάρμακο. Γι' αυτό λέει δουλέψαν, βασανίστηκαν άνθρωποι για τη δική σου την περίπτωση για να γίνεις καλά κι εσύ το σνομπάρεις. Έχει απόλυτο δίκιο. Δηλαδή έχουν γίνει έρευνες. Εντάξει, υπάρχουν όμως και πολλά συμφέροντα πίσω από φάρμακοβιομηχανίες. Δηλαδή η αλήθεια κάπου στη μέση. Το αρχικό κίνητρο πάλι είναι ο άνθρωπος και κέντρο είναι για να γίνει καλά ο άνθρωπος. Αλλά παρόλα αυτά θέλω να σου πω σαφέστατα, όταν ένας γιατρός σου δίνει ένα φάρμακο πρέπει να το πάρεις, τέλος. Και είμαι τόσο χέστης που δεν παίρνω αυτό που μου δίνει ο ίδιος ο γιατρός τώρα. Και εγώ είμαι φοβητσιάρα. Δηλαδή τύχα και χάπια, ας πούμε, δεν τα δοκίμασα ποτέ. Όχι, δεν υπήρχε. Εμένα μέσωσε βέβαια αυτό το πράγμα, γιατί ο ψυχισμός μου είχε τέτοια αναπηρία που θα κόλλαγα εκεί. Δηλαδή δεν υπήρχε πρόβλημα. Πάμε ξανά στο σπίτι. Πάμε. Σε ποιο σημείο του σπιτιού θες να πάμε τώρα? Κάτσε, πήγαμε κρεβατοκάμαρα. Να σου πω κάτι, το μάθαμε το σπίτι. Πάμε στις λέξεις. Ναι. Να παίξουμε λέξεις. Ωραία. Η πρώτη λέξη, στο έχω εξηγήσει το παιχνίδι, το θυμάσαι. Η πρώτη λέξη είναι κτήνος. Κτήνος. Μου έρχεται κάτι πολύ βίαιο και κακό. Για πες, κάτι από τη ζωή σου. Από τη ζωή μου. Ναι. Α, κτήνος. Δεν έχω έρθει ποτέ σε αντιπαράθεση με κανένα κτήνος. Κανένα αρκούδα δεν έβαλε. Αρκούδα όχι. Στην Ξάνθη και πάνω. Εντάξει, μπορεί να πέρασε και κανένας από τη ζωή μου που ήταν πολύ. Δεν τον είπα κτήνο.
Στο μακάκα τον έβαλα. Στον πολύ μακάκα όμως. Καταλαβαίνεις, σε αυτή την κατηγορία. Είναι Το πιο κτήνος υποτιμητικό. πια είναι πολύ. Μου φαίνει κάτι πολύ. Το κτήνος ήταν μια αγαπημένη των σεναριογράφων Ναι. της παλιάς τηλεόρασης που γυρνούσε και του έλεγε κτήνος. Ναι. Το κάνει ο Ευθύμης ο Ζησάκης που κάνει στο δεύτερο μέρος το γκέι και εγώ είμαι η σταρούμπα της εποχής, ας πούμε. Με πυροβολεί ο Μπουρδούμης, πέφτω κάτω στα ψέματα και βγαίνει και του λέει κτήνος. Αυτό μου θυμίζει. Κτήνος. Λοιπόν, κρατάω την ομοιοκαταληξία. Κρετίνος. Κρετίνος. Τίποτα δεν μου βγάζει το κρετίνος. Δεν γνώρισες δηλαδή ηλίθιο άνθρωπο θες να πεις? Το κρετίνος δεν είναι ηλίθιος, είναι και λίγο κακός και λίγο... Όχι μωρέ, ο κρετίνος είναι ηλίθιος βασικά. Ηλίθιος είναι ο κρετίνος. Τον είχα για... Τι κρετίνος, δηλαδή κοντά στο κτίνος τον είχα τον Όχι, κρετίνο. ο κρετίνος είναι κάτι. Τι κρετίνος είναι αυτό? Δηλαδή στα ελληνικά θα μπορούσαμε να πούμε πω καραγκιόζης, ας πούμε. Εντάξει, έχω γνωρίσει και τέτοιους ανθρώπους στη ζωή μου, αλλά... Δεν σου έρχεται τώρα, σου έρχεται μια ιστορία. όχι. Ωραία. Θα πάμε στην επόμενη λέξη. Τζάκι. Τζάκι. Ναι, μην μου πεις ότι γνώρισες την Jackie O. Kennedy. Όχι. Το Τζάκι, αφού δεν είναι Jackie O, γιατί δεν την γνώρισα παρόλο που ήταν ωραία σαν φιγούρα, μου φέρνει στο νου το Τζάκι που μου αρέσει πάρα πολύ. Γενικά μου αρέσει η φωτιά και η ζέστη. Δεν θυμάσαι καμιά ιστορία δική σου εσένα δίπλα σε κανένα τζάκι να... Έχω τύχει στο... Στο σπίτι έχεις τζάκι? Έχω στο σπίτι Ωραία, τζάκι. το μου αρέσει ανάβεις? πολύ, το ανάβω. Είχα πάρει ένα διαμέρισμα πιο μικρή όταν ήμουνα και είχα ανάψει το τζάκι και κάτι είχε γίνει, δεν θυμάμαι, φύσαγε περίεργος άνεμος, δεν ξέρω τι, και γέμισε το σπίτι καπνούς, Και να σου πω τι έκανες. μαύρους. Να σου πω τι έκανες. Ένα Έβγαλα λάθος. το ξύλο έξω, έκανα αυτό το λάθος. Πήγα να το σβήσω μέσα στην αρχή το ξύλο. Πώς δεν έκαψες το σπίτι, κατάλαβα. Μαύρισε όλο το σπίτι. Ωραία, να σου πω τι έκανες, κάτι που μπορεί και να μην το ξέρει και πολλοί κόσμος και να το πούμε. Ναι. Ποτέ όταν έχουμε αναμένο το τζάκι, αν είμαστε σε ενιαίο χώρο με την Δεν κουζίνα. ανάβω προφητήρα. Ναι, το ξέρεις ξέρω αυτό. αυτό. Το ξέρω. Αυτό θα έχεις ξεχάσει. Όχι, όχι, δεν ήταν αυτό. Κάτι δεν ρούφαγε καλά, φύσαγε περίεργα. Και άμα δεν φυσάει, ξέρεις, δυνατά αέρας ή έχει κανένα νοτιά περίεργο ή αυτό που είναι τύπου ανεμοστρόβιλος, μπορεί να στο κάνει αυτό το τζάκι. Η επόμενη λέξη είναι τάμα. Δεν έχω κάνει ποτέ. Και σε λένε και δέσποινα. Ναι. Έχω πάει βέβαια στην Τίνο. Γονατιστή. Όχι. Γονατιστή να πας τουρισμό. Γιατί να πάω να τη Να πας να μετανοήσεις για όλα αυτά που έχεις κάνει. Δεν είμαι αμαρτωλή. Σωστή. Δεν έχεις φτάσει στο σημείο που να πεις αχ, αυτό θα το έκανα τάμα για να γίνει. Δεν ξέρω, το τάμα μου κάνει λίγο... Φοβιστικό. Ναι, δεν ξέρω γιατί. Ότι άμα το ξεχάσω μετά μπορεί να γίνει κάτι κακό. Προτιμώ να πάω να κάνω μια προσευχή και να ανάψω ένα κεράκι μου. Λοιπόν, αρκεί. έχω κάνει εγώ μια φορά τάμα. Άκου να δεις τι έκανα. Τάμα με το μυαλό μου τώρα. Ναι. Είμαι στις Καβουρότρυπες, στη Χαλκιδική. Μόλις έχω φτάσει και απλώνω τα... Το κορμί μου. Όχι, απλώνω, ξέρω εγώ, πετσέτες, γιατί ήμουν με το παιδάκι μου, το οποίο πρέπει να ήταν τότε 5 χρονών, 6. Και πάει και ανοίγει την καρεκλίτσα του και πάει να κάτσει και βάζει το δαχτυλάκι του εκεί και το κλείνει η καρέκλα και σηκώνομαι και βλέπω σχεδόν το δαχτυλάκι του να κρέμεται. Παναγία Δεν είναι μου. κοτσάνα αυτό, είναι freak out, είναι Hitchcock. Λοιπόν, μου πέφτει όλο το αίμα και αρχίζω κατευθείαν. Παίρνω το τηλέφωνο, ψάχνω να βρω που έχει κέντρο υγείας κτλ. Και όση ώρα τρέχω, γιατί το παιδί το αισθάνομαι ότι είναι έτοιμο σχεδόν να λιποθυμήσει. Δεν έχω την ψυχραιμία να κοιτάξω το χέρι. Νομίζω ότι σχεδόν έκοψε το δάχτυλο όλο, ότι κρέμεται από μια κλωστή. Για να πάω στην Νικήτη σε μια γιατρό κτλ. Που τη βρήκα κτλ. Και σε όλη τη διαδρομή που πήγαινα με τα μάξι, έλεγα κόβω το τσιγάρο, βοήθησε το παιδί μου να είναι καλά, κόβω το τσιγάρο. Φτάνουμε και λέει, η γιατρός λέει, γιατί κάνετε έτσι, λέει, δεν έπαθε τίποτα. Λίγο λέει, εντάξει είναι λίγο βαθύ, λέει, ούτε ράμα δεν της έκανε. Πώς θα σου πω. Απλά το είχε μαγκώσει πολύ και... Ναι, αλλά το ουρλιαχτό που έκανε, με το βάρος του δηλαδή, το λίγο βάρος πίσω. Ναι. Και 24 ώρες το κράτησα τότε. Το τάμα σου, Κατάλαβες, καραγκιός είμαι. Λοιπόν, η επόμενη λέξη είναι ράμα. Ούτε ράμα έχω κάνει. Τίποτα, Παναγιά παιδί μου. Χτύπα ξύλο, μπράβο κοριτσάκι μου, μπράβο, είναι καλό αυτό. Τίποτα. Οδηγάς. Ούτε νοσοκομείο έχω μπει, οδηγώ. Δεν χρειάστηκε να κάνεις επέμβαση σε τίποτα δηλαδή? Όχι, αλλά έχω πέσει με το παπί. Είχα ένα παπί στην Αθήνα και εγώ επειδή είμαι και κοκέτα και μου αρέσει να ντύνομαι, έχω ανέβει με λεοπάρ γούνα, με κοθόρνους. Έχω πάει να βάλω μπρος τη μανιβέλα και χάνω την ισορροπία και πέφτω και κοιτάω να δω αν με είδε κανένας από τον μπαλκόνι στη γειτονιά. Μιλάμε για γέλια τώρα, όχι. Δεν έχει τύχει όμως να χτυπήσω ποτέ χτυπά ξύλο. Τώρα ξέρεις τι μου θύμισες, επειδή είπες το παπί, είχε και η Μπέτη παπί.
Ποια Μπέτη? Η Μαθίλδη. Μαθίλδη ακόμα έχει. Νομίζω ότι είναι Λάρα Κρόφτ. Σου είπε που πιάσαμε τον Τζαντάκια. Ναι, μου τα είπε αυτό. Είχε το τέτοιο της στο κράνος. Αυτό δεν το θυμήθηκα όταν την είχα εδώ. Και την πετυχαίνω στο δρόμο. Εγώ είμαι 3η Σεπτεμβρίου και αυτή κατεβαίνει την Καποδιστρίου. Και τη φωνάζω Μαθίλδη. Και τι γυρνάει και μου λέει: παντρεύτηκα, πρέπει να σου δείξω τον άντρα μου. Τα νέα της μου τα είπε γρήγορα. Καθώς διαστάθηκε. Αχ, παντρεύτηκα, πρέπει να σου δείξω τον άντρα μου. Η Μαθίλδη νομίζω ότι είναι Λάρα Κρόφτ με το παπίτσιλο. Πού δεν το έχει βαρεθεί το παπί, καυσαέριο, μυρίζει, κάνει. Νομίζω μου λέει ότι είμαι σε μυστική αποστολή και γκαζώνω και πάω. Λοιπόν, η επόμενη λέξη είναι. Οδηγό όμως μηχανή. Βέσπα. Να προσέχεις. Πλήθος είναι η επόμενη λέξη. Πλήθος. Έχω βρεθεί σε πλήθος. Μου θυμίζει τις συναυλίες που έχω πάει. Καμιά δυσάρεστη έτσι εμπειρία να φοβάσαι ότι θα πατηθείτε, ότι θα κάνετε? Όχι, αλλά μου έχει τύχει με τη Μαθίλδη να βρεθούμε σε πλήθος στην πλάκα, όπου με έχει προειδεάσει πάρα πολύ αρνητικά και μου λέει: ξέρεις, εδώ έπρεπε να πάμε στο Ευαγγελάτου. Τότε ήταν στη σχολή του Ευαγγελάτου μέσα στην πλάκα και έπρεπε να πάμε να πάρει κάτι. Και ήταν. Θέατρο. Ναι, Τσικνοπέμπτη. Και μου λέει: ξέρεις, εδώ, μου λέει, στην Αθήνα έχουν ένα πάρα πολύ κακό έθιμο. Του λέω: τι? Με τα ρόπαλα. Με τα ρόπαλα, σε βαράν. Λέω: χωρίς να σε ξέρουν. Και τότε δεν ξέρω γιατί κάτι φοβερό. Μου λέει: ναι, αλλά άκου, μου λέει, να δεις τι θα κάνουμε. Λέω: τι? Θα περπατάμε, μου λέει, κολλητά στον τοίχο από το πεζοδρόμιο. Μου την είπε αυτή την ιστορία, Μαθίλδη. Την είπε. Δεν θα μου την πεις, γιατί μου την είπε. Αλλά τέτοιο τραύμα σας έχει αφήσει για τις δύο αυτό το πράγμα. Γιατί το ξανθιώτικο καρναβάλι δεν έχει αυτό το πράγμα. Δεν έχω όμως αγοραφοβία ή κάτι τέτοιο. Όχι, αλλά δεν μπορώ και την πολυκοσμία. Ωραία. Όταν είσαι πάνω στη σκηνή και από κάτω είναι πλήθος. Δεν είναι ωραία εμπειρία αυτή? Ωραία. Ενώ να είμαι εγώ μέσα σε πλήθος να με στριμώχνουν, δεν τρελαίνομαι κιόλας. Δεν είναι ειδονικό το συναίσθημα που λες το αστείο και μαζικοποιείς όλο τον κόσμο σε ένα γέλιο? Εννοείται. Τι ειδονικό είναι αυτό, έτσι? Εννοείται. Και το ανάποδο όμως είναι πολύ τυράνια. Να το λες και να μην περνάει. Αυτό είναι. Υπάρχουν δύο είδη κομικών. Αυτός που σε κάνει να γελάς. Εμένα μου έχει τύχει στο Ελπεκάδο. Αυτός που σε κάνει να ντρέπεσαι. Όχι, το ίδιο αστείο ακριβώς. Τη μία μέρα να ξεκαρδίζονται και την άλλη να είναι όλοι έτσι, κοίτα. Πάντως τη μέρα που είχα έρθει εγώ και σας είδα, μας είχατε γαμίσει στο γέλιο. Δηλαδή ήταν ωραία. Ήταν ωραία φάση εκείνη με τη Μαθίλδη, τα Ελπεκάδο, Πομοντόρο και. Κοίταξε, τα μαγαζιά όταν είναι λίγο μικρά. Εννοείται ότι είναι πιο ωραία. Ρε, βέβαια. Και η επαφή που θα έρθω και θα σε πειράξω. Συχνοουρία είναι η επόμενη λέξη. Στην εγκυμοσύνη με είχε πιάσει συχνοουρία που πιάνει όλες τις γυναίκες. Άλλοτε όχι. Ωραία. Η τελευταία λέξη μου, ασφυξιά. Με αυτό έχω θέμα. Με την ασφυξία. Βρήκατε επιτέλους μια λέξη που να με. Έχω θέμα με το. Την τραχεία. Ναι, εδώ. Αφού έχω αρχίσει να πιστεύω ότι μπορεί να έχουμε ζήσει κι άλλες ζωές και να με έχουν πνίξει σε παλιά μου ζωή. Δηλαδή, έτσι κι άνθρωπος μου βάλει το χέρι εδώ, μπορώ να φρικάρω. Είναι ψυχογενές. Λες, είναι κατευθείαν το πρώτο σύμπτωμα άγχους, που θες να πιεις λίγο νερό γιατί αισθάνεσαι ότι κάτι σου έμεινε, στις κρίσεις πανικού, νιώθεις αίσθημα τέτοιο κτλ. Άρα προφανώς είναι ότι. Δεν έχω πάθει όμως ποτέ κρίση πανικού. Όχι, αλλά λίγο όταν αγχώνεσαι, το πρώτο πράγμα που νιώθεις εκεί δεν νιώθεις να δυσφορία? Όχι. Γενικά, αν μου πας να μου βάλεις χέρι σε άνθρωπο, πάνω να με πιάσει από το λαιμό, δεν μπορώ με το λαιμό. Άρα να υποθέσω ότι και δεν είναι στις σεξουαλικές σου προτιμήσεις μια τέτοια επαφή. Το λαιμό? Ναι. Σου κόψα το λαιμό, όχι λαιμό, παιδιά, όχι λαιμό. Πες μου κάτι, στα όνειρα, τα τρέχοντα, τα επόμενα, στα σχέδια, να τα πούμε σχέδια αρχικά και όχι όνειρα. Τι είναι? Δεν ξέρω, θα ήθελα πάρα πολύ, πάρα πολλά χρόνια, εδώ και πάρα πολλά χρόνια, να γίνει ένα μαγαζί τύπου μπουρλέσκ και να υπάρχει ένα τέτοιο θέαμα. Ένα μέρος το κάναμε με τη Μαθίλη, αλλά θα το ήθελα λίγο πιο φαντασμαγορικό. Μπουρλέσκ λεγόταν και το πρόγραμμα που κάνει η Ελένη Γκασούκα με τον Μουζουράκη και τον Θανάση πέρσι, πρόπερς πότε. Δεν το έχω δει. Εγώ σου μιλάω για μπουρλέσκ με φτερά, με live, με τραπέζια με φαναράκια. Ένα cotton club. Λείπει ένα τέτοιο πράγμα από την Αθήνα. Δεν έχει γίνει ποτέ σωστά. Ξέρεις τι, ενώ είμαι γυναίκα πολύ δυναμική και δεν θέλω να τα κάνω όλα εγώ. Δεν μπορώ να μπω εγώ στη διαδικασία. Εγώ θα θέλω να συμμετέχω σε αυτό. Στο καμπαρέ? Δεν έχω πάει στο καμπαρέ, όχι. Πήγα και είδα που το έχει κάνει ο Καλογρίδης, νομίζω. Δεν είναι έτσι όμως. Δεν κάθεσαι με τραπεζάκια και φαναράκια. Είναι. Εντάξει, είναι πιο βάζει περισσότερο κόσμο μετά και η όρθιο. Αλλά με τραπεζάκια και φαναράκια το έχει κάνει ο Καλογρίδης. Εγώ σου μιλάω με live ορχήστρα. Αν το έχει κάνει ο Καλογρίδης. Μεγάλο show. Δηλαδή,
με χορεύτριες, με σκάλες. Μπουρλές, ρε παιδί μου. Κάντο. Ναι, αλλά πρέπει να βρω την επιχειρηματία να το πιστέψει. Γιατί δεν θέλω εγώ να ασχοληθώ με αυτά. Οι επιχειρηματίες, άκου να δεις, όταν δουν στο μάτι σου ότι το έχεις, το κάνουν. Δεν το κάνουν από μόνοι τους. Αν πας και του πεις να σου πω, θέλω. Ξέρεις τι, ο άλλος πρέπει να έχει την κάβλα να το κάνει αυτό. Δεν είναι μόνο πάμε να βγάλουμε λεφτά. Πρέπει να το πιστέψει ο ίδιος. Εμείς από τη Βόρειο Ελλάδα, γιατί λέμε γκάβλα και δεν λέμε κάβλα? Γκάβλα, γιατί είναι ακόμα πιο. Κατάλαβες, είμαστε πιο θερμοί άνθρωποι εμείς. Γι' αυτό το λέμε. Είναι πιο power το γκάβλα από το καύλα. Το καύλα είναι λίγο πιο ξενέρωτο. Τι θα μπορούσες να μου εξομολογηθείς, όχι σε μένα, γενικά, που δεν έχεις πει ποτέ σε εκπομπές τέτοια? Απολύτως τίποτα. Αυτό είναι ζήτημα αισθητικό δικό σου? Όχι. Πρώτον, δεν έχω πράγματα να κρύψω, αλλά κι αν είχα, δεν θα τα έλεγα. Ποτέ σε κανένα, όχι σε σένα. Υπάρχει πλευρά του εαυτού σου αυτή? Κοίταξε, γενικώς είμαι πολύ καθαρός άνθρωπος. Δεν κρύβω πράγματα μέσα μου. Τα λέω γιατί με βαραίνουνε. Δηλαδή αυτό που έχω να στο πω δεν μπορώ να το κουβαλήσω. Θα στο πω. Θεωρώ ότι αν το κρατήσω θα αρρωστήσω εγώ. Σε μένα θα κάνει κακό. Και επίσης είμαι άνθρωπος πάρα πολύ που μου αρέσει η αλήθεια. Και όσο και αν πονάει. Προτιμώ να έρθεις να μου πεις την αλήθεια και να πονέσω παρά να μου το κρύβεις και να το μάθω εκ των